Shimano Ultegra 5.500 XTD. Είναι η συνέχεια των Ultegra μηχανισμών για το surf casting από τη Shimano. Διάσημος πλέον μηχανισμός θρύλος για το surf casting, για τα κυπρινοψαρέματα, για όλα αυτά που θέλουμε, ή και το casting, για ένα ψάρεμα που θέλουμε να κάνουμε με βαρύδιο, με δολώματα κτλ. Πολλά χρόνια πια το Ultegra, πάντα εξελισσόμενο, πάντα κάθε 2-3 χρόνια βλέπουμε ότι η εταιρεία τον εξελίσσει, τον αναπτύσσει κι άλλο. Για πιο πολλές πληροφορίες βέβαια θα μπείτε στο site μας alief.gr για να δείτε τα πιο πολλά χαρακτηριστικά του. Κομψός όπως πάντα, μαύρος, μικρός, ελαφρύς, πολύ καλό μηχανάκι, προσαρμόσιμος σε πάρα πολλά καλάμια και τεχνικές, γιατί δεν χρειάζεται να έχουμε τεράστιους μηχανισμούς. Πια ο Ultegra έχει μια πολύ μεγάλη χωρητικότητα. Πριν δούμε τα χαρακτηριστικά, να δούμε τι άλλο έχει μέσα. Μια μεγάλη καινοτομία της Shimano είναι οι αποστάτες της μπετονιάς. Δεν χρειαζόμαστε πια να βάλουμε μούφα μέσα στην μπετονιά μας. Βάζουμε τους αποστάτες μας, είναι μισοφέγγαρα. Νομίζω όλοι τους ξέρετε πια, αλλά ας το δείξουμε. Οι οποίοι έχει 2-3 ζευγάρια μέσα, τώρα έχω πάρει διαφορετικά λόγω ταχύτητας. Ας πάρουμε το κανονικό, αυτό εδώ λογικά είναι. Το βάζουμε μέσα και κουμπώνουμε με τις άκρες όπως βλέπετε και έτσι έχουμε τη χωρητικότητα ακριβώς που θέλουμε εμείς στην μπετονιά μας και όχι να το γεμίζουμε με μπετονιές και μούφες. Είναι μια καινοτομία της Shimano, πραγματικά σημαντική, διότι ξέρουμε ότι αυτοί οι μηχανισμοί μεγάλης χωρητικότητας είναι πρόβλημα όταν θέλουμε να βάλουμε πολύ ψηλές μπετονιές. Έχει και μια έξτρα πομπίνα, λίγο πιο ρηχή, για να τη χρειαστούμε, μέσα στην τιμή που πωλείται ο μηχανισμός και όχι έξτρα, και τις ροδέλες μας που μπορούμε να βάλουμε να χρησιμοποιήσουμε για το πώς θέλουμε να γεμίζει η μπετονιά μας επάνω στον μηχανισμό ή το νήμα μας. Και τα χαρακτηριστικά του: 5,3 είναι η ταχύτητά του προς 1, 15 κιλά το φρένο του, 490 γραμμάρια το βάρος του, 3 συν 1 ρουλεμάν και 105 εκατοστά είναι η ανάκτησή του. Είναι φανταστική η ανάκτηση. 105 εκατοστά είναι πάρα πολύ καλή για 5.500 μηχανάκι. Πολύ δυνατός μηχανισμός, πραγματικά ένας αξιόλογος μηχανισμός, χωρίς προβλήματα, είναι πάρα πολλά χρόνια στην αγορά, πάντα εξελισσόμενος και ο κόσμος δείχνει ότι τον έχει αγαπήσει και γι' αυτό και συνεχίζει η εταιρεία να μας δίνει τον ίδιο μηχανισμό, πάλι σε Ultegra. Shimano Ultegra 5.500 XTD.